αδελφοί και αδελφές μου εν Χριστώ. Έχουμε ένα σοβαρό επίγον μήνυμα να σας μεταφέρουμε, που λέει τα εξής λόγια. Σας γράφω σήμερα από τα κατεστραμμένα από τον πόλεμο εδάφη του Λιβάνου με βαριά καρδιά. Για πάνω από ένα μήνα τώρα, ο ουρανός πάνω από εμάς έχει σκοτεινιάσει από καπνό και στάχτη, καθώς η αδίστακτη βία καταπίνει αυτό το λίκνο των πολιτισμών. Οι πόλεις κοίτονται σε ερείπια, οι δρόμοι είναι κόκκινοι από αθώο αίμα και πλήθος ανθρώπων έχει ενταχθεί στις τάξεις των πεινασμένων και εκτοπισμένων. Ωστόσο, μέσα στην ανίποτη σφαγή, εμφανίζεται επίσης βαθιά ομορφιά, γιατί οι νεκροί τώρα δεν κλαίνε για τους εαυτούς τους, αλλά για τους ζωντανούς που έμειναν να υπομένουν το ανελαίητο μαρτύριο. Σε καταφύγια και προσφυγικούς καταβλισμούς, όπου ο πόνος δεν έχει όρια, έχω γίνει μάρτυρας θαυμάτων συμπόνιας που θα έκαναν και τους αγγέλους σκεφτικούς. Οικογένειες που έχουν χάσει τα πάντα μοιράζονται τις τελευταίες τους μπουκές. Άγνωστοι δένουν ο ένας τις πληγές του άλλου, με χέρια κουρασμένα και ευγενικά. Αν και οι εχθροί οργιάζουν έξω, μέσα τους βασιλεύει μία ενότητα πνεύματος που σφυριλατήθηκε στο χωνευτήρι της κοινής θυσίας. Παρηγορηθείτε, αδελφοί και αδελφές μου, ότι ακόμη και στις πιο σκοτεινές νύχτες υπάρχουν φώτα που το σκοτάδι δεν μπορεί να νικήσει. Καθώς η βία τρέχει τη δολοφονική της πορεία, η αγάπη θέτει ήσυχα θεμέλια πάνω στα οποία μπορεί να οικοδομηθεί η μελλοντική ειρήνη. Μην κλαίτε για τους νεκρούς, αλλά προσευχηθείτε μάλλον για τους ζωντανούς των οποίων η ανθεκτικότητα του χαρακτήρα δίνει στην ανανέωση το στήριγμά της. Αν και οι τύρανοι καταδικάζουν τα έθνη στη φωτιά, δεν μπορούν να αγγίξουν την πόλη της οποίας ο δημιουργός και οικοδόμος είναι ο Θεός. Μείνετε σταθεροί στην ελπίδα, γιατί εκείνος που είναι μαζί μας είναι μεγαλύτερος από οποιονδήποτε είναι εναντίον μας. Και αυτό θα περάσει, και η αυγή θα ξημερώσει εκ νέου για τους δίκαιους. Ο δάσκαλος μας καλεί ανά πάσα στιγμή να νικήσουμε το κακό με το καλό. Ήθε τα παραδείγματα θάρρους και ελαίους που είδα στον Λίβανο να ενισχύσουν τη δική σας πίστη, καθώς οι φωνές των θερισμένων ανασηκώνουν τις καρδιές των υπολείπων. Η νίκη είναι σίγουρη. Η εποχή των σημείων. Οι νεκροί κλαίνε τους ζωντανούς. Κατά το «Βγείτε εσείς οι νεκροί, να μπούμε εμείς οι ζωντανοί». Αμήν. Λέγω ημίν. Έλληνας, μοναχός.